project right now. We are here to present the deliverables of the three project beneficiaries that participated in this cross-border cooperation project. Municipality of Pella, Municipality of Negotino, and the Ephorate of Antiquities of Pella collaborated in order to promote the wine tourism of the two areas. So, before the presentations that will take place from the project managers and the other officials that participated in the project, I want to pass the floor to the Mayor of the Municipality of Pella, Mr. Stampos, for the initial greetings. Καλή σας μέρα και καλώς ορίσατε. Mr. Mayor of Negotino, κυρία Διευθύντρια της Εφορίας Αρχαιοτήτων Πέλλας, κυρία Αντιδήμαρχε, κύριε Υποδιοικητά της Πυροσβεστικής Υπηρεσίας, αγαπητοί φίλοι και συνεργάτες, μια δράση που έγινε σε συνεργασία με το Δήμο Negotino, την Εφορία Αρχαιοτήτων Πέλλας και το Δήμο Πέλλας, τελειώνει με τη σημερινή εκδήλωση και θεωρώ ότι τελειώνει επιτυχώς και με πολύ καλό αποτέλεσμα για όλους τους συμμετέχοντες. Η δράση γνωρίζετε ότι έχει ως επίκεντρο το κρασί, τον ίνο. Συμμετείχαμε δύο ίνοπαραγωγικές περιοχές με σκοπό να δώσουμε έμφαση αφενός στην τοπική παραγωγή κρασιού, αφετέρου δε στην τοπική ανάπτυξη, γιατί είναι ένα προϊόν το οποίο θα λέγω ότι συμμετέχει σημαντικά, ίσως περισσότερο για το Δήμο Negotino, αλλά και για μας είναι ένα προϊόν το οποίο βρίσκεται σε ανωδική πορεία. Οι δράσεις, για όσους δεν γνωρίζουν, έχουν να κάνουν με την ανάπλαση της πλατείας της αρχαίας Κρίνης από τη δική μας πλευρά, το Δήμο Πέλλας. Η πλατεία της αρχαίας Κρίνης, η οποία βρίσκεται πολύ κοντά στην οικία του Διονύσου, του Θεού του Κρασιού, και φυσικά σε μια ψηφιακή εφαρμογή η οποία αναπτύχθηκε από την Εφορία Αρχαιοτήτων Πέλλας και θα μπορεί μάλλον να δείχνει σε πραγματικό χρόνο, θα έλεγα, την οικία του Διονύσου. Φυσικά υπήρξε ενδιαφέρον και με τις επισκέψεις που έγιναν από τους συμμετέχοντες, από εμάς, το Δήμο Negotino, από ανθρώπους του κρασιού, με σημαντική εμπειρία, θα έλεγα, από αυτήν εδώ την επίσκεψη. Φυσικά, είναι η δεύτερη φορά που συνεργαζόμαστε με το Δήμο Negotino. Η πρώτη αφορούσε ενεργειακές αναβαθμίσεις. Πιστεύω ότι θα συνεχίσουμε, γιατί είναι μια καλή συνεργασία, έχει αποδείξει ότι δίνει αποτελέσματα και εύχομαι στην επόμενη προκήρυξη να είμαστε πάλι συνεργάτες και συμμετέχοντες. Να είστε καλά. Now I want to pass the floor to the Mayor of Negotino, Mr. Stampos. Добър ден от мене, господин градоначалник Стампос, почитувани представници на локалната самоуправа. Чест и задоволство е да се види после една година дека во општина Пела. Καλησπέρα σας και καλημέρα σας από τον κύριο Δήμαρχο. Ευχαριστώ πολύ τον κύριο Δήμαρχο Γιαννιτσό για την πρόσκληση. Η Πέλα είναι μια περιοχή που μας τιμά και έχουμε κοινή ιστορία. Се надевам дека нема да застанеме овдека, дека со завршување на овој проект, овој финален настан кој што се организира во општина Пела. Τελειώνει κάτι και σύντομα, αλλά θέλουμε να ξεκινήσουμε μια καινούργια συνεργασία με σκοπό πάλι την Πέλα και με συνεργασία για την Πέλα. Че
Ще продължим на заеднички проекти, а все в заеднички интерес на нашите граждани или гражданите на двете общини. Έχουμε κοινά ενδιαφέροντα σαν λαοί και θα θέλαμε να συνεργαστούμε ξανά. Имахме можност преку организирање на настаните како во општина Пела, така и во општина Неготино, самите производители на вино да се запознаат. Ο οργανισμός που ασχολήθηκε με την Πέλα και με τα κρασιά γενικά αυτά υπάρχει σε εμάς αντίστοιχος πάνω στο Μαγειρευτικό Negotino και θα συνεχίσουμε τη συνεργασία μας. Да разменат искуства, цели и идеи за понатамошни развитие на ливните винари. Να καταλάβουμε και οι δύο τον τρόπο που εργαζόμαστε. Ви благодарам уште еднаш за присуството на овој настан и како што кажав, продолжуваме понатаки за се општо добро за сите нас. Θα κοιτάξουμε για το συμφέρον και των δυο και όλων το καλύτερο και είμαστε πρόθυμοι για νέες συνεργασίες. Now I'm going to pass the floor to Dr. Elisabeth Zigarita, Director of the Ephorate of Antiquities of Pella, and she represents the third project beneficiary of the project. Κύριε Δήμαρχε Πέλλας, κύριε Στάμκο, κύριε Δήμαρχε του Negotino, κυρίες και κύριοι, με μεγάλη χαρά φτάσαμε στο τέλος αυτού του επιτυχημένου προγράμματος. Ήταν για μας ως εφορία της Πέλλας ήταν πρωτόγνωρο, πρώτη φορά. Συνεργαστήκαμε με δύο δήμους με θέμα το κρασί. Το κρασί βέβαια ενώνει. Και το κρασί είναι κάτι το οποίο σε αυτή την περιοχή εδώ στην Πέλλα υπάρχει από την αρχαιότητα. Αυτό φάνηκε με την εμπλοκή της εφορίας με την ηλικία του Διονύσου. Διόνυσος, θεός του κρασιού, και πιστεύω η εφορία πέρα από την εφαρμογή όπου ο επισκέπτης πραγματικά ερχόμενος στον αρχαιολογικό χώρο της Πέλλας μπορεί να δει το σπίτι, την οικία του Διονύσου όπως ήταν. Πέρα από αυτό οργανώσαμε και συγκεκριμένες ημερίδες, με θέμα βέβαια το κρασί. Να κάνει μετάφραση. Тук е Пела и кутия от Дионисос, Сувино, и можем да гласим за история от Дионисос и Σουβίνου. Λοιπόν, είπα ότι οργανώσαμε ημερίδες, δύο ημερίδες με θέμα την αρχαία βοτανική, αρχαία καλλιέργεια του κρασιού, αμπελοκαλλιέργεια, η οποία πιστοποιείται στην Πέλλα ήδη από τον 5ο-4ο αιώνα π.Χ. Правими работи за вино от стари години, за 2000 години. И видим, ότι толкова много години има тук на Македония, на Γενιτσά, πάρα πολύ βίνο. Ελπίζουμε ότι όλες αυτές οι δραστηριότητες και αυτό το πρόγραμμα θα ενισχύσει την δραστηριότητα της συνοπαραγωγής, γιατί πραγματικά τα κρασιά της Πέλλας είναι εξαιρετικά, όπως είναι εξαιρετικά και τα κρασιά από το Negotino. Η работи στο Πρατήμι, сакаме да вярваме че трябва по-рано вино нагоре и Пела, защото да има по-рано. Αυτά λοιπόν είχα να πω και να ευχηθώ ξανά να έχουμε συνεργασία στο μέλλον. Σας ευχαριστώ. Good morning. I would like to welcome all of you and thank you for being here with us today. Καλημέρα σας. Θα θέλαμε να σας καλωσορίσουμε όλους σήμερα. We are going to talk about our project, our common project, which is called κοινό μας πρόγραμμα. It is called Enhancing the Cross-Border Wine Experience for Local Development. Το οποίο λέγεται η ενίσχυση του διασυνοριακού εμπειρίας κρασιού για τοπική ανάπτυξη. What's Wine Up? We have 3 facts. Τι είναι το Wine Up? Έχουμε 3 δεδομένα. It's a project that was approved in the specific objective 1.3, improve the attractiveness and promote tourism in the cross-border area to enhance employment in tourism of the IPA CBC program, the second call.
είναι ένα project το οποίο έχει εγκριθεί για το συγκεκριμένο στόχο 1,3, να βελτιώσουμε την ελκυστικότητα και να προωθήσουμε τον τουρισμό στη διασυνοριακή περιοχή και να ενισχύσουμε την εργασία στον τουρισμό για την EPA-CDC πρόγραμμα δεύτερο κάλεσμα. It is based on the collaboration of 3 public bodies. Βασισμένο στην συνεργασία 3 δημοσίων φορέων. Its overall objective is to implement a series of actions that will enhance the experience of wine in Pella and Negotino in order to attract more tourists, support the development of the local economy and create new jobs. Γενικά είναι για να μπορέσουμε να εφαρμοστούν μια σειρά από δραστηριότητες οι οποίες θα ενισχύσουν την εμπειρία του κρασιού στην Πέλα και στο Νεγότινο για να μπορέσουμε να ελκύσουμε περισσότερους τουρίστες και να υποστηρίξουμε την τοπική οικονομία και να δημιουργηθούν καινούριες δουλειές. How was the main idea developed? Πώς αναπτύχθηκε η κεντρική ιδέα. The project idea was initially developed by the 2 municipalities. Το Wine Up, η ιδέα δημιουργήθηκε από τους 2 δήμους. Municipality of Pella, the lead beneficiary, and Municipality of Negotino, the second partner beneficiary. Ο Δήμος Πέλλας, ο οποίος είναι ένας από τους 2 ο leader είναι, δηλαδή ο κύριος μέτοχος, και ο Δήμος Negotino, ο οποίος είναι ο δεύτερος μέτοχος. The touristic product of Negotino is mainly based on wine production. Pella, on the other hand, is known for its quality fruit production, but the main tourist attraction is the archaeological site of ancient Pella, Ephorate of Antiquities of Pella. Το τουριστικό προϊόν του Negotino είναι βασικά η παραγωγή κρασιού. Η Πέλα, απ' την άλλη, είναι γνωστή για τα ποιοτική παραγωγή φρούτων, αλλά το κύριο τουριστικό κομμάτι είναι το αρχαιολογικό μέρος της αρχαίας Πέλας. The main question was, how can local authorities encourage tourism focusing in the wine production as part of their cultural and natural heritage in order to support employment in tourism? Η κύρια ερώτηση ήταν πώς μπορούν οι αρμόδιοι τοπικοί να βοηθήσουν, να βοηθήσουν ή να αναπτύξουν τον τουρισμό επικεντρωμένο στην παραγωγή κρασιού σαν μέρος της πολιτιστικής και φυσικής κληρονομιάς για να μπορέσει να υποστηρίξει την εργασία στον τουρισμό. The answer comes using a notion which is in the center of contemporary tourism theory and practice, through enhancing the wine experience in the cross-border area, linking it with its past and present heritage. Η απάντηση έρχεται χρησιμοποιώντας το σκεπτικό το οποίο είναι στο κέντρο του σύγχρονου τουρισμού ή στη θεωρία του σύγχρονου τουρισμού και στην άσκηση αυτού, με το να ενισχύσουμε την εμπειρία κρασιού στη διασυνοριακή περιοχή, η οποία συνδέει το παρελθοντικό και την τωρινή κληρονομιά. How can the main objectives be achieved? Πώς μπορούμε να επιτύχουμε το κύριο στόχο. This objective will be approached under 2 axes. Αυτός ο στόχος θα προσεγγιθεί από 2 άξονες. Improvement of the attractiveness of the 2 areas. Η βελτίωση της
κινητικότητας των δύο τομέων. Promotion of the wine experience and the employment in tourism in Pella and Negotino. Η προώθηση της εμπειρίας κρασιού και η εργασία στον τουρισμό στην Πέλα και στον Negotino. The first is the creation of a more attractive environment with selected interventions in sites of cultural heritage that can act as multipliers, as they will not only act as attractions, but also as the ground for multiple actions related to wine tourism. Η πρώτη είναι η δημιουργία ενός πιο ελκυστικό περιβάλλον με διαλεγμένες επεμβάσεις σε σημεία όπου υπάρχει πολιτιστική κληρονομιά, το οποίο θα λειτουργήσει σαν πολλαπλασιαστής και έτσι δεν θα είναι μόνο ελκυστικά για διάφορες δράσεις, οι οποίες συνδέονται με τον κοινοτουρισμό. The second is a network of activities to support directly the unemployed of the two areas and also to expand the wine experience and unfold the rich possibilities for development of the two areas arise by their wine tradition. Το δεύτερο είναι ένα δίκτυο δραστηριοτήτων το οποίο θα υποστηρίξει άμεσα τους ανέργους των δύο περιοχών και επίσης θα διευρύνει την wine experience, την εμπειρία σε σχέση με το κρασί. Η ειδική εμπειρία και η εμπειρία του κρασί. Και θα ξεδιπλώσει τις πλούσιες δυνατότητες για ανάπτυξη για τις δύο περιοχές, οι οποίες αναδύονται από την παράδοση του κρασιού. The structure of the project has been formed according to two axes that have been formed to two distinct working packages. Η δομή του project έχει δημιουργηθεί βάσει των δύο άξονων, οι οποίοι έχουν δημιουργηθεί από δύο ξεχωριστά λειτουργικά πακέτα. The work package 3, which is the improvement of the attractiveness of the area. Το work package 3, το οποίο είναι για την βελτίωση της ελκυστικότητας της περιοχής. And work package 4, the promotion of the wine experience and the employment in tourism. Το work package 4, το οποίο είναι για την προώθηση της εμπειρίας κρασιού και της εργασίας στον τουρισμό. Our target groups. The project focuses mainly on the specific target groups, which are unemployed people, in particular young, that can work on tourism. Το project συγκεντρώνεται κυρίως σε συγκεκριμένες ομάδες, οι άνεργοι άνθρωποι, συγκεκριμένα οι νέοι, οι οποίοι μπορούν να δουλέψουν στον τουρισμό. Local wineries of Pella and Negotino for the engagement to the project as local ambassadors. Η τοπική παραγωγή κρασιών της Pella και του Negotino για την δραστηριοποίησή τους στο project σαν τοπική πρέσβη. Cultural heritage professionals. Επαγγελματίες με την πολιτιστική κληρονομιά. Local people and general public as potential visitors. Οι τοπικοί κάτοικοι και το γενικό κοινό σαν ενδυνάμει επισκέπτες. The objectives of the project are to connect the cultural heritage of the two areas with the tourism practices. Οι στόχοι του project είναι να συνδέσουμε την τοπική κληρονομιά των δύο τόπων με πράξεις του εινοτουρισμού. To
valorize existing practices in the wine experience in both areas, να ενισχύσει τις ήδη υπάρχουσες πρακτικές στην εμπειρία του κρασιού και στους δύο τόπους. to offer the unemployed expertise on wine tourism, το να δώσουμε τους ανέργους γνώσεις πάνω στον εινοτουρισμό, to support the local enterprises that act in the field of viniculture or related fields, το να υποστηρίξουν τους τοπικούς επιχειρηματίες να δράσουν στο τομέα της εινοκουλτούρας ή σε σχετικούς τομείς. to use innovative digital tools to enrich the wine experience, Το να χρησιμοποιήσουν τεχνολογία για να μπορέσουν να εμπλουτίσουν την εμπειρία κρασιού, to promote the cross-border approach in seizing opportunities for local development, το να βοηθήσουν στην διασυνοριακή προσέγγιση για να μπορέσουν να υπάρξουν ευκαιρίες για τοπική ανάπτυξη. And now, how will the objectives be achieved? My colleague Mrs. Aneta Starteri will present the topic. Πώς θα γίνουν όλα αυτά, θα παρουσιάσει η κυρία Στάρτερη. Hello, everybody. Welcome again. So, the deliverables create a network for the achievement of the project's objectives, and the deliverables for all the partners are the following. Αυτά που θα παραδοθούν για το δίκτυο και για να καταφέρουν, για να γίνουν οι στόχοι του project, είναι οι στόχοι αυτοί για τους συνεργάτες, είναι τα παρακάτω. For the work package 3 is the improvement of the attractiveness of the area. As for the Municipality of Pella, the redevelopment of an historical public space in Pella, in the square of the ancient fountain of Acronym, as a site for wine festivals and an introduction to the Museum of Pella. Το Wine Package 3 είναι η βελτίωση της ελκυστικότητας της περιοχής. Για το Δήμο Πέλα είναι η ανάπτυξη του ιστορικού δημόσιου σημείου της Πέλας, δηλαδή η πλατεία της αρχαίας Κρίνας, σαν σημείο για φεστιβάλ κρασιού και για την εισαγωγή του Μουσείου της Πέλας. For the Municipality of Negotino, it is the arrangement of the surrounding of the clock tower in Negotino. Για το Δήμο Negotino είναι η τακτοποίηση του περιβάλλοντος του πύργου του ρολογιού Negotino. And for the Ephorate of Antiquities of Pella, it is the development of the digital productions for the House of Dionysus, including 3D visualization. Για την εφορία της αρχαίας Πέλας είναι η ανάπτυξη των τεχνολογικών ψηφιακών του σπιτιού του Διόνυσο, το οποίο θα έχει και ένα 3D παρουσίαση. For the work package 4, it's the promotion of the wine experience and the employment in tourism. For the Municipality of Pella, it was the organization of a 5-day training course for unemployed for wine tourism with 20 participants and a wine festival in the developed public space in Pella. Για το Wine Project 4 ήταν η προώθηση της εμπειρίας του κρασιού και η εργασία στον τουρισμό. Δήμος Πέλας ήταν η οργάνωση 5ήμερο κόρς για τους ανέργους για τον εινοτουρισμό, η οποία είχε 20 συμμετέχοντες.
ένα φεστιβάλ κρασιού το οποίο αναπτύχθηκε σε δημόσιο σημείο στη Πέλα. As for the Municipality of Negotino, it was training workshops for employment in tourism sector, supporting the employed in the tourism sector, a wine festival of Century Fun, and a wine test touring. Για το Δήμο Negotino ήταν εκπαιδευτικά workshop για τους ανέργους στον τομέα του τουρισμού, υποστήριξη των ανέργων στο τομέα του τουρισμού, φεστιβάλ κρασιού στο Άγιο Τρίφωνα και δοκιμή κρασιού, ένα tour με δοκιμή κρασιού. And as for the Ephorate of Antiquities of Pella, it was a pottery training workshop and a two-day cross-border seminar educational program for enterprises for winemaking. Την εφορία της αρχαίας Πέλλας ήταν ένα workshop για εκπαίδευση για αντιδράση. The organization of a 5-day training course for employed for wine tourism with 20 participants. It took place in November 2023 in Giannica. Here, this place. Η διοργάνωση της πενθήμερης course για τους ανέργους για τον εινοτουρισμό με 20 συμμετέχοντες πήρε μέρος εδώ σε αυτό το σημείο, σε αυτό το χώρο, στη Γέννησα, το Νοέμβριο του 2023. The educational material was given to the participants in printed copies, and it can also be found at the project's official website. Το εκπαιδευτικό υλικό δόθηκε στους συμμετέχοντες σε τυπωμένα αντίγραφα. Επίσης μπορείτε να το βρείτε στο site του project www.wineup.eu. Two certified teachers related to the field were the mentors of the seminar. Δύο κατακρισμένοι καθηγητές σχετικοί με τον τομέα ήταν οι μέντορες του σεμιναρίου. The seminar lasted 5 days. Το σεμινάριο κράτησε 5 μέρες. Certificates were given to the participants after the implementation of the seminar. Πτυχία δόθηκαν στους συμμετέχοντες μετά από το σεμινάριο. Now I can continue? No. Thank you. Now to Nikos Timas. Thank you. Thank you both for the presentation. So we had the opportunity to see what happened in the Municipality of Pella by Anastasia. I'm very pleased to see that some of the participants of the seminar are also here in the final event of the project. We will have the opportunity to discuss with them in the later stage of the final event. Now, I would like to pass the floor to Ms. Monta Kitsoglou to present the infrastructure project that was implemented in the Municipality of Pella, the rearrangement of the public square in Αρχαία Κρήτη. Καλησπέρα και από μένα. Good evening. Good morning. Είμαι η βλέπω το έργο της Αρχαίας Κρήτης. Ο προϋπολογισμός της μελέτης ήταν 499.224 μαζί με το ΦΠΑ. Ο ανάδοχος έδωσε έκπτωση 25,9%. Δημοκρατήθηκε στις 26 Τετάρτου του 2022 και τελείωσε στις 28 Ενάτου του 2022, συν 2 μήνες που πήρε παράταση λόγω καιρικών συνθηκών. Μάλλον, να μας πει μια μετάφραση στα ελληνικά γιατί δεν καταλαβαίνει την ιδέα μας, αλλά θα το κάνουμε για από Okay. This is the budget for the study with tax. It was 499,224. The contract without tax before VAT was 296,836.29 euros, and the contract
with tax was 375,671.74, and there was a discount of 25.09%, and the date of the tender was 26th of April 2022. The date of the signature of the contract was 28th of September 2022, and the time that this was supposed to be completed was 6 months, from the 28th of March 2023, and there was a prolongation of this date, 26th of May 2022. Η περιοχή της μελέτης αποτελεί, η περιοχή μελέτης εκτείνεται στο κεντρικό τμήμα του οικισμού της Πέλλας, στην οποία βρίσκεται η αρχαία Κρίνη, η οποία φαίνεται με το κόκκινο βέλος. This area of study was in the center of this Pella. You can see it's shown with the red arrow where the square is. Στο οποίο εδώ φαίνεται, η πλατεία μας είναι εδώ. Εδώ είναι ο χώρος του αρχαιολογικού χώρου, ο αρχαιολογικός χώρος, και εδώ είναι το Μουσείο της Αρχαίας Πέλλας, τα οποία συνδέονται μεταξύ τους. Okay, those three areas are connected to each other. That there is the first place was you said the square. Excuse me, where the red arrow is the square. Yes, the square, and then there's the larger area with artifacts, and then there's the Museum of Pella. Η υπάρχουσα κατάσταση πριν ξεκινήσει το έργο μας ήταν, εδώ μιλάμε για την αρχαία Κρίνη, έτσι ήταν. This is ancient Crete, this was the situation before. Το project, βασικά η μελέτη, ήταν για την βελτίωση της χάραξης των οδικών τμήματων που περιπάλλουν και συνακολουθούσαν τον ανασχεδιασμό των πεζοδρομίων. Ο χώρος της πλατείας συζητά, ενώ η Κρίνη αναδεικνύεται, αποκτώντας πλέον και κεντρική θέση στη νέα διαμόρφωση που έχουν, με βάση την καινούργια μελέτη. Okay, so it was for the development of the infrastructure, especially the streets, the side roads, and of course the square. And now ancient Crete can be seen better because it has gotten a more central position in this development. Εδώ βλέπουμε λοιπόν το νέο σχέδιο της μελέτης. This is the new study. Βελτιώνονται όλοι οι περιμετρικοί οδοί. All the peripheral roads are being developed. Η Κρίνη πλέον βρίσκεται στην κεντρικότερη θέση. Crete is now at the most central area of this development. Το άμεσο περιβάλλον της Κρίνης διατηρείται σε νέο επίπεδο, με πολύδρομα το πολυφωνικό της. The immediate area around Crete is all on one level, and you can see that with the circumference of the polygon where on the map. Στο νότιο τμήμα του πεζοδρομίου η πρόσβαση σε αυτό γίνεται ισόπεδα, ενώ στο ανατολικό και στο δυτικό τμήμα γίνεται με τη βοήθεια των βαθμίδων. Now, on the southern part of the place where the pedestrian walk, you can reach. It is flat, but on the eastern part and the western part, it is layered. Το δάμετρο του θα διαμορφωθεί ως λιθόστρωτο με διάστατες χοντρόπλακες από πέτρα. The ground will be
will be made with pebbles and various plaques of stone. Και ο περιβάλλον χώρος θα διαμορφωθεί με ποτσαλόδεμα. And the rest of the area will be with pebbles. Στο όριο αυτού του επίπεδου περιμετρικά δημιουργούνται ανισοσταθμίες που καλύπτονται από βάθη και καθιστικά. The outest area will be with different levels, which will be covered with seating areas. Το οποίο εδώ, σε αυτές τις περιοχές, και περιμετρικά υπάρχει λοιπόν ένας διάδρομος το οποίο είναι από ποτσαλόδεμα. And in the peripheral there is a little path which is pebbled. Η ανάπτυξη της πλατείας πλαισιώνεται από τον αντισχεδιασμό και τον απέναντι ακριβώς πεζοδρομίων, έτσι ώστε να υπάρξει μια πλήρη εικόνα. The development of the square is surrounded by it is being developed, and also you have the pedestrian area across. Επίσης διαμορφώνεται ένα νέο πλάτος πεζοδρομίου, στην οποία θα έχουμε και την επιλογή για την κίνηση πεζών για την όδευση των τυφλών. And there is also an area of for the pedestrians that will make it easier for people who are blind or have difficulty in seeing to be able to walk there. Thank you very much. Thank you. There are also some photos from the infrastructure that we will be able to see after the coffee break. Now it's an opportunity to have some coffee to discuss, and later on we will have a presentation for the deliverables of the Municipality of Negotino and a presentation for the major deliverables of the Ephorate of Antiquities of Pella. And I want also to mention that after these two presentations, I will present you the upcoming call of the new program, which will be an opportunity for us to discuss further how we can collaborate in a new proposal. This will take place at the end of the final event. Okay, so, see you in a little. The short presentation will have the rest of the presentation by Mrs. about the infrastructure project of the Municipality of Pella. So it will be an opportunity for us to see some photos of the works that took place in the village. Αυτό βλέπουμε λοιπόν κάποιες φωτογραφίες από την κατασκευή του έργου. Γίνεται η κατεδάφιση λοιπόν όλων των της υπάρχουσας κατάστασης. Έχει γίνει υποδιοποίηση λοιπόν των καλωδίων τόσο του ηλεκτρισμού, έτσι ώστε να βγουν οι ληστοί του φωτισμού. Βλέπουμε την περίφραξη την οποία έχει βάλει ο εργολάβος και την προστασία. Σε λοιπόν όλες τις... The lighting has been placed, and also there is a fence that was placed by the person who was doing works. Βλέπουμε μια πανοραμική εικόνα κατά την περίοδο της κατασκευής. This is a panoramic view of the works. Εδώ γίνεται η φύτευση. Εδώ είναι η παρέμβαση που γίνεται στον δρόμο και το ότι μεγαλώσαμε το πεζοδρόμιο από την απέναντι πλευρά. On the first picture you can see planting, and this is the second picture. There is when they were enlarging the pedestrian area. Εδώ είναι τα καθιστικά τα οποία έχουν κατασκευαστεί.
με έντονο μπετό, στην οποία πάνω θα τοποθετηθούν ξύλινη πάγοι. This is the area, the sitting area, which has a stone base, and on top there will wooden structure will be placed. Πάνω στο φωτογραφείο βλέπουμε ότι γίνεται στο περιμετρικό πεζοδρόμιο, γίνονται οι διαβάσεις για τους πεζούς, για τους τυφλούς, συγγνώμη. The surrounding area has a path that has been made especially for those with impaired sight. Εδώ πάλι φαίνονται οι καλωδιώσεις οι οποίες έχουν μπει για τους ιστούς, σύμφωνα και την άρνευση. This has been done for the wiring and also for watering. Από τη στιγμή η υπόβαση λοιπόν για το κοτσαλωτό μας, και αφού έχει τοποθετηθεί το κοτσαλωτό πλένεται σύμφωνα με τις οδηγίες. The first picture is the base for the cobblestone, and after it was placed, the cobblestone was washed. Και εδώ σύμφωνα με τις οδηγίες για την υπόβαση του πεζοδρομίου, έτσι ώστε να έχουμε τη τάμερα. Right, and this is the picture on the left is the end product, so that which has been made with prerequisites for disabled. Όπως είπαμε, περιμετρικά της αρχαίας Κρίνης θα τοποθετηθούν διάσπαρτα πλάκες αφήτου. Here is ancient Crete. They will place plaques from Aphytos. Εδώ βλέπουμε την υπόβαση την οποία γίνεται για την τοποθέτηση των This is the base for placing the plaques. Εδώ είναι πώς το λένε, για τους ιστούς. This is for earthquake safety. Και από εδώ φαίνεται έτοιμη η πλατεία, ολοκληρωμένη από διάφορες. This is the completed works of the square from different views, the panoramic view, and from the left and right. Ακόμη μια φωτογραφία στην οποία είναι τελειωμένη. Εδώ βλέπουμε τα καθιστικά, τη φύτευση, το περιμετρικό. This is another picture where you can see the completed area, seating area, with the plants that were planted, the trees that were planted. Αυτά ήταν πάρα πολλές φωτογραφίες, θα μπορούσα να βάλω και άλλες, αλλά είπα να σας κουράσω. That's all. There were many pictures, but I decided to use the least, so as not to tire. Την οποία θα επισκεφτούμε και από κοντά, θα περάσουμε. And of course, we will visit this up close later on. Σας ευχαριστώ πολύ. After the end of this event, we will go to the museum for a visit. So the square is very close to the museum of Pella, so we will have the opportunity to pass by and see the infrastructure close. Thank you. Good morning from me. I'm Lilia Nechita. I will present the project from Municipality of Negotino. I'm pleased that I'm here first. I want to say thank you for the hospitality. This is our project. Thank you. Ευχαριστώ πολύ και είμαι πολύ ευχαριστημένη που είμαι εδώ και αυτό είναι το project που θα σας πω τα παραδοτέα. All deliverables have been successfully implemented from our part. Όλα τα παραδοτέα έχουν παραδοθεί επιτυχής από την δική μας μεριά.
first work package, project management, participation in meeting in Pella, organization of the progress meeting in Negotino, reproduction of communication material, participation in this final event here, and all the tender dossiers were prepared and contracted. Μάλιστα. Η διαχείριση έργου είναι σύμβαση με το κλείσιμο του έργου. Συμμετοχή στη συνάντηση στην Πέλα έχει γίνει. Οργάνωση της πρόοδου στη συνάντηση στην Negotino έχει γίνει. Η αναπαραγωγή του επικοινωνιακού υλικού έχει γίνει. Η συμμετοχή στην τελική εκδήλωση στην Πέλα συμβαίνει τώρα. Η προετοιμασία της προσφοράς, όλα έχουν ετοιμαστεί και έχει γίνει η σύλλαση. We will see photos from the participation meeting here in Pella. Αυτές είναι φωτογραφίες για τη συμμετοχή στη συνάντηση στην Πέλα. Also in progress meeting in Negotino. Η συνάντηση πρόοδου στο Negotino. Photos from communication material we have prepared for the project. Υλικό επικοινωνίας. And the main activity was infrastructure works, arrangement and surrounding of the clock tower in Negotino. Infrastructure work is done, of course with supervision of construction work. We will see some photographs, but also later video from the main activity arrangement of the clock tower. Μάλιστα. Δομή και έργα τακτοποίησης του περιβάλλοντα χώρου του βολογιακού πύργου Negotino. Τα έργα έχουν γίνει. Η επίβλεψη της κατασκευαστικής εργασίας και αυτά έχουν γίνει. Και θα δούμε και άλλες φωτογραφίες. Also, we had training workshops for employment in tourism sector for 20 persons, 1 month each, on each topic. Destination management, event planning, event guide skills building. Εκπαιδευτικά εργαστήρια για εργασία στον τουρισμό για 20 άτομα για 1 μήνα στα παρακάτω θέματα. Τοπική διοίκηση έχει γίνει, σχεδίαση εκδηλώσεων έχει γίνει, οδηγός εκδήλωσης, ανάπτυξη δεξιοτήτων έχει γίνει. Photographs from the trainings. Φωτογραφίες από την εκπαίδευση. And certificates also were prepared for every participant. Το υλικό το οποίο ετοιμάστηκε για κάθε συμμετέχοντα. And the other activity was supporting the employment in tourism sector. 1 person assistant in local economic development office, 1 person assistant for promotional business in Željkovakuća, and 1 assistant for organizing of educational meetings in Modern Art Center in Vešje. Ένα άτομο βοηθό στο γραφείο της τοπικής οικονομικής, τοπικό οικονομικό και διάδοση και συντήρηση του πύργου, του ρολογιακού πύργου, βοηθός επιχείρησης στη δράση, βοηθός για την οργάνωση εκπαιδευτικών συναντήσεων στο μοντέρνο κέντρο Άτι, στο κέντρο της Βέσια. Όλα του έργου, οι συμβάσεις έχουν τελειώσει τον Απρίλιο του 2023. These contracts finished in April 2003, but Municipality of Negotino with own budget provide continuation of these contracts until the end of the year. Αυτό έχει τελειώσει, η σύμβαση έχει τελειώσει τον Απρίλιο του 2023, αλλά ο Δήμος Negotino παρέχει ιδίους πόρους για την συνέχιση της σύμβασης για 2 άτομα για 8 μήνες μέχρι το τέλος αυτής της χρονιάς.
Also, 3 persons were engaged in promotional stands, wooden houses on City Square for 6 months, but Municipality of Negotino also provide on budget for continuation of these contracts for another 6 months till end of the year. Μάλιστα, 3 άτομα απασχολήθηκαν στα στάντ των ξύλινων σπιτιών στο κέντρο, στην κεντρική πλατεία. Αυτό έχει γίνει για 6 μήνες και επίσης πάλι ο Δήμος του Νεγότινο έχει κάνει προέκταση αυτής της σύμβασης για 2 άτομα, το οποίο έχει πάρει χρήματα για άλλους 6 μήνες μέχρι τέλη Δεκεμβρίου του 2023. You will see photos from the souvenir shop. Αυτές είναι φωτογραφίες από την and also from Wine Archive Muzeum Kovakucha. Και από Κρασία. Also, we had the organization of Wine Festival of St. Tryphon. Η αρβάνωση του Φεστιβάλ Κρασιού στον Άγιο Τρίφωνα, το οποίο έχει τελειώσει. Event organization of one wine test store with 10 participants, one connected with project manager from Greece and 10 participants from Negotino. Εκδήλωση διοργάνωσης δοκιμή κρασιών, το οποίο έχει τελειώσει επιτυχής με 10 συμμετέχοντες σε project συνδεδεμένο με διοίκηση κρασιού από Ελλάδα, 10 συμμετέχοντες και από Negotino. We will see photos from the organized wine festival of St. Tryphon. Αυτή είναι μια φωτογραφία από τη διοργάνωση του Φεστιβάλ Κρασιού στον Άγιο Τρίφωνα. And also from the organized wine festival, wine tour. Και από την οργανωμένη εκδήλωση του κρασιού. Thank you. And we will see just a short video from the main activities. Ευχαριστώ. Και τώρα ένα μικρό βίντεο για κάποιες δραστηριότητες. Ma così? Από τον Άγιο Τρίφωνα, την εκδήλωση. Μπροστά είσαι, βέβαια. Από το έργο. Πύργος. Ευχαριστώ. Very good. Γεια σας, καλημέρα και από μένα. Εγώ θα σας παρουσιάσω τις εργασίες που έκανε η Εφορία Αρχαιοτήτων Πella στο πλαίσιο του προγράμματος. Λοιπόν, εδώ έχω κάποιες γενικές που τα είπαν και οι προηγούμενοι, ότι πιο είναι η κεντρική ιδέα του προγράμματος είναι η ενδυνάμωση του εινοτουρισμού διασυνοριακά, να συνδέσουμε δηλαδή την περιοχή της Πέλλας με εκείνη του Negotino. Τα είπαμε. Θα μεταφράσει. Θα κάνουμε και πρωτόμενη. Α, ωραία, θα δεις. Οκ. Λοιπόν, οι στόχοι, όπως είπαν και οι προηγούμενοι, είναι η ενίσχυση
της εικόνας των δύο αυτών τουριστικών περιοχών μέσω των κατασκευαστικών αυτών έργων που έγιναν στους δύο δήμους. Είδαμε το Δήμο της Πέλλας που έκανε την κρίνη και το Δήμο του Negotino που έκανε διαμόρφωση του περιβάλλοντος χώρου, και το κομμάτι της εμπορίας αρχαιοτήτων αφορά μια ψηφιακή περιήγηση στην οικία του Διονύσου στον αρχαιολογικό χώρο της Πέλλας. Τώρα δεν ξέρω αν έχετε επισκεφτεί τον αρχαιολογικό χώρο της Πέλλας. Πάντως είναι μια από τις πολύ διάσημες οικίες παγκοσμίως. Και ο δεύτερος στόχος του προγράμματος Interreg είναι η τόνωση της εργασίας και της επιχειρηματικότητας στις δύο αυτές περιοχές. Λοιπόν, πώς επιτυγχάνεται αυτός? Sada mi dezolatni za Negotino i Pella, za ukiel Dionysos na Pella, kako može mi da го pravi za arheološki, da gledi ponovo човек да гледат и да научат što ги правят да работи в нас и što вас. Πώς επιτυγχάνεται λοιπόν ο στόχος 1. Ο στόχος 1, από την πλευρά του Δήμου που μας δείξανε πάρα πολύ ωραία τα κορίτσια, είναι η ανάπλαση της πλατείας της Κρίνης εντός του οικισμού της Πέλλας. Ενώ από την πλευρά της εμπορίας αρχαιοτήτων Πέλλας είναι η ψηφιακή περιήγηση στην περίφημη οικία του Διονύσου και αντίστοιχα η ανάπλαση του περιβάλλοντος χώρου του περιουτρολογίου στο Negotino. Εδώ είχαμε μια φωτογραφία, τα κορίτσια έδειξαν πολύ πιο ωραίες φωτογραφίες. Ωραία. Τώρα, ας δούμε λίγο, να πούμε δύο λόγια για τη λεγόμενη οικία του Διονύσου. Λοιπόν... Μιλάμε μάλλον για πούτια του Διόνυσος του Καναπέλα, η ιστορία, ζωή μεγάλη, ζωή τρέχει. Πού βρίσκεται η οικία του Διονύσου? Εδώ βλέπετε ένα τοπογραφικό της Πέλλας. Στο κέντρο υπάρχει μια πλατεία και είναι διαμορφωμένη με οικονομικά τετράγωνα, οριζόντιους και κάθετους δρόμους. Και σκεφτείτε ότι η οικία του Διονύσου καταλαμβάνει σχεδόν ένα μισό οικονομικό τετράγωνο. Δηλαδή είναι μια πάρα πολύ μεγάλη έκταση. Тук гледаме дека и куќа од Дионисос на Пела и колко голема има, колко голема има. Εδώ ήθελα να σας δείξω και κάποιες φωτογραφίες πολύ παλιές για να δείτε πώς ξεκίνησαν όλα αυτά. Η ανακάλυψη της οικίας του Διονύσου ήταν η αφορμή με την οποία ανακαλύφθηκε σιγά σιγά και ολόκληρος ο αρχαιολογικός χώρος. Δείτε ένα παλιό σπίτι, εμένα με εντυπωσιάζει πάρα πολύ, που ήταν η αφορμή, δηλαδή στο υπόγειο αυτού του σπιτιού βρέθηκε ένα οικειονόχρωμα και από εκεί ξεκίνησαν οι σκατικές εργασίες. Тук гледаме една куќа, стара куќа на Пела, најдено τους долу куќа едно место и стана оттам да работи за да најдат ancient куќа. Ωραία, οπότε μπορείτε να δείτε πάλι μια φωτογραφία μετά την αφαίρεση του σπιτιού. Βλέπετε πως βρέθηκε ένα ολόκληρο περιστήλιο. Πάλι εδώ σας δείχνω μια φωτογραφία για να καταλάβετε τα μεγέθη, γιατί πραγματικά είναι πολύ εντυπωσιακό. Σκεφτείτε ότι η οικία του Διονύσου έχει μια έκταση 3.160 τετραγωνικά μέτρα. Μιλάμε για μια πάρα πολύ μεγάλη οικία. Βλέπετε εδώ. Тук дадохме за една много голема куќа и најдеми 3.600 метра тук. И да гледате колко голема е куќата, Διόνυσος. Τώρα, το χαρακτηριστικό τι έχει? Έχει δύο, όπως βλέπετε, περιστήλια. Ένα... peristyle. Είναι ελληνική, it's a Greek word, I think. Λοιπόν, υπάρχει ένα δωρικό περιστήλιο στη μια πλευρά, δηλαδή ένας ανοιχτός χώρος με στοές γύρω-γύρω, έτσι, arcade, colonnade, okay. Και υπάρχει και ένα ιωνικό περιστήλιο, δηλαδή έχει δύο αυλές, έτσι, μία με το δωρικό περιστήλιο και μία με το ιωνικό περιστήλιο. Βλέπετε εδώ πέρα. Τώρα, στην πλευρά που είναι το δωρικό περιστήλιο, αυτό είναι δείκτης, δείκτης laser.
Ωραία, οπότε μπορείτε να δείτε εδώ πέρα, έχει στην πλευρά που είναι το δωρικό περιστήλιο, υπάρχουν δύο ανδρώνες. Ανδρώνες ήταν χώροι συμποσίων, αίθουσες συμποσίων, όπου εκεί ο κόσμος συγκεντρώνονταν και έπινε πάρα πολύ κρασί. Εξού και η σύνδεση με το πρόγραμμα, το κρασί, έτσι. Λοιπόν, υπάρχει ένας ανδρώνας εδώ πέρα, βλέπετε εδώ, όπου στο κέντρο υπήρχε το ψηφιδωτό του Διονύσου, έτσι, και ένας προθάλαμος με μοσαϊκά. Тук преди ми тега на овие човеки и души за да бият вин на куќа од Дионисос, на Дори Феристи. Και επίσης πήγε και ένας δεύτερος ανδρώνας στην πλευρά του δωρικού περιστηλίου, εδώ πέρα, όπου στο κέντρο πάλι υπήρχε ένα ψηφιδωτό με το κυνήγι λιονταριού και ένας πάλι μεγάλος προθάλαμος, όπως βλέπετε εδώ, με μοσαϊκό, με γεωμετρικά μοτίβα. Λοιπόν, εδώ σας έχω, εδώ, λοιπόν, η είσοδος στο σπίτι γινόταν από ανατολικά, εδώ που είναι το βελάκι, έτσι. So this is a house. You understand that, okay? This is a house and you can see two yards. One in the left, one in the right. Open yards with a lot of columns around. Columns of different architectural categories, okay? Ionic. Yes, you can see here, this is the Doric. And the rooms are in the upper. Okay, that's another. We can see here the Ionic peristyle. You can see the two yards. The two yards, alright. So this is and this is also a mosaic on the floor mosaic that was found, and this is Dionysus πάνω στο Πάνθυρα. Okay, the wine god. Yes, the wine. Okay, and here is the second mosaic με το κυνήγι λιονταριού. This is the second one. We can see it in the museum when we visited in a little while. So you have the opportunity to see it. Που απεικονίζει, υπάρχει μια υπόθεση ότι πιθανότητα απεικονίζει τον Μέγα Αλέξανδρο και τον οποίο τον σώζει ο φίλος του κρατερός από επίθεση λιονταριού. Ωραία. Τώρα, στα κατόφλια των ανδρώνων αυτών, των αιθουσών δηλαδή, ναι. Υπήρχαν επίσης πάλι μοσαϊκά, βλέπετε εδώ πέρα, αυτό είναι ένα ζευγάρι κεντάβρων. Στη μια πλευρά. You can see another mosaic, two stand-ups, you know, half men, half horses. Και ο ένας γρήπας που κατασπαράσει ελάφι. Που ήταν στο άλλο κατόφλι του ανδρών. Λοιπόν, τώρα, τι πραγματοποίησε η εφορία αρχαιοτήτων Πέλλας. Μια πολύ ωραία ψηφιακή περιήγηση. Εδώ βλέπετε κάποια πλάνα, έτσι, η οποία θα επιτρέπει στον επισκέπτη να μπορεί να βλέπει πώς ήταν αυτή η οικία του Διονύσου και να βλέπει επίσης και την οικοσκευή και κάποιες δραστηριότητες που τελούνταν εντός αυτήν. Τώρα, έμφαση δίνεται στα συμπόσια και είναι και το θέμα μας, στα οποία βεβαίως πρωταγωνιστούσε το κρασί, έτσι, με τον μπροστάτη Θεό, τον Διόνυσο, ο οποίος, όπως είδαμε, απεικονίζεται σε ένα από τα ψηφιδωτά που κοσμούσαν τους συμποσιακούς αυτούς χώρους. Данъка канцелария от Пella прави и работи тук, за да научим и как пише куќа от Дионисос и да може и видителот кога иде да гледа по-арно. This is an image of the major deliverable of the Ephorate of Antiquities. So they created a digital production, a representation of the house of Dionysos. So a visitor will be able to see in situ, when he or she visits the site, how it was in the ancient years. So not only the building, but also to experience some of the activities that took place there, just like drinking wine and so on, and also to see the household items, which are very important as well. Not only the building itself, but also some items and some activities. Η ψηφιακή αυτή περιήγηση πραγματοποιείται μέσω φορητών συσκευών. Θα έρχονται δηλαδή ο κόσμος, θα τους δίνουν αυτές τις συσκευές, κάποια τάμπλετ, όπου θα έχει περαστεί αυτό το βίντεο και στο οποίο θα μπορούν να βλέπουν ανάλογα με τη θέση που βρίσκονται, δηλαδή θα τοποθετηθούν κάποια QR codes, οπότε θα πηγαίνει ο επισκέψης, θα πλησιάζει στο QR code και θα βλέπει από εκείνο το σημείο πώς φαίνεται η οικία.
Now, with the use of the QR codes, the visitors will be able to see exactly how the home was built and how it looks like in a 3D version, digital version. So a visitor will have a tablet, let's say. It's very simple. I pay a ticket, I enter the archaeological site. So I can also take a tablet, which is a new experience. We have the tablet, and we can visit the site itself, and from the four sides of the archaeological site of the House of Dionysus, I can see from the tablet the view from the exact site using a QR code. So, Elmiriki will show let's see some videos about a sample of it. this is where they were drinking wine. And then sleep. The young peristyle. There was a second floor also. Υπήρχε και ένας δεύτερος όροφος. Οπότε πήρατε μια ιδέα για το τι θα Just an idea of what you will be able to experience. Λοιπόν, εκτός όμως από την ψηφιακή περιήγηση, ο στόχος 2 του προγράμματος ήταν η επιλάμβανε κάποια εκπαιδευτικά σεμινάρια, εργαστήρια και διαλέξεις που θέμα είχαν την παραγωγή και την κατανάλωση του ίνου στις δύο περιοχές διαχρονικά, καθώς και η προβολή των τοπικών υλικών προϊόντων. The second goal was the training seminars, the workshops, and the lectures with the subject, the production and wine consumption of two areas all through time, and also the presentation of local wine products. Η Εφορία Πέλλας σε αυτό το κομμάτι ετοίμασε ένα εργαστήριο κεραμικής που είχε αρκετή επιτυχία, καθώς και μια διήμερη σεμιναριακή διάλεξη σχετικά με την παραγωγή του κρασιού στους αρχαίους χρόνους από ειδικούς αρχαιοβοτανολόγους. The Ephorate, please go back one. Okay. The Ephorate Pellas made a ceramic workshop, a 2-day seminar, a presentation lecture about the production and the consumption of wine in ancient times from ancient botanologists, especially ancient botanologists. Εδώ βλέπουμε κάποιες εικόνες από το εργαστήριο κεραμικής. These are a few pictures of the ceramic workshop. Είχαμε έναν κεραμίστα, τον κύριο Σταγκίδη από την Πιερία που ήρθε εδώ πέρα στην περιοχή. A ceramist from Pieria, yes. Mr. Stagidis, I'm sorry. Και βλέπουμε κάτω πώς ψήσαμε κάποια από αυτά τα αγία σε φούρνο που έχει δημιουργηθεί σύμφωνα με τα αρχαία πρότυπα. So under the picture underneath you can see the pots that were baked in an oven that looks like the one from ancient times. Και εδώ βλέπετε τις απόπειρες των συμμετοχών και κάναν τα δικά τους δημιουργήματα. Νομίζω το ευχαριστήθηκαν πάρα πολύ. These are a few pictures of the people who took part in this ceramic workshop and their trials. I think that they enjoyed it very much. Ωστόσο και η άλλη δράση μας, το διήμερο σεμινάριο που έγινε, άρεσε πάρα πολύ στον κόσμο, ήταν διαδικτυακό.
και είχε τίτλο «Εξερευνώντας την εινοποίηση στη Βόρεια Ελλάδα από τα προϊστορικά χρόνια». Also, there was a 2-day seminar that took place online, which was exploring winery in northern Greece from prehistoric years. Και είχαμε τη τιμή να μας μιλήσει η κυρία Βαλαμώτη, η οποία είναι καθηγήτρια προϊστορικής αρχαιολογίας, η οποία εξειδικεύεται στην αρχαιοβοτανική. Okay, and there was a special speaker from Professor Sultana Maria Valamotti. She's the professor of ancient archaeology, prehistoric archaeology at the University of Aristotelis University of Thessaloniki. Yes. Εδώ βλέπετε μια φωτογραφία της κυρία Βαλαμώτη. Είχαμε πολύ κόσμο, θα έλεγα, και συμμετείχαν σίγουρα οι εινοποιοί και από την περιοχή της Πέλλας και από το Νεκότινο. This is a picture of the professor, and there were a lot of people participating. They were definitely, we're sure that there were winemakers from Negotino and Pella participating in this seminar, online seminar. Και εδώ κάτω βλέπετε μια φωτογραφία που δείχνει τον τρόπο όπου γίνεται αυτή η αρχαιοβοτανική έρευνα, πώς μαζεύουν δηλαδή τους σπόρους, τους ξεπλένουν και μετά τους μελετούν στο εργαστήριο. This is a picture of how they collected all the seeds and how they studied them and how they put them in these barrels and study the ancient seeds. Στα πλαίσια αυτού του σεμιναρίου ετοιμάσαμε και ένα έντυπο που το έγραψε η κυρία Βαλαμώτη, το οποίο δώσαμε στους εινοποιούς. This was printed in this seminar. They printed also some booklets, leaflets for the people who participated. Yes, and that's all. Thank you very much. Well, now we are near the end of the final event, and this is also an opportunity, as I told you at the beginning, to discuss about the upcoming call. So, the only information that we have provided so far is from the programming document that has been approved. So, I have 2 slides to show you that describe the framework of the new specific objective for tourism. So, what kind of actions will be funded for tourism in the future call? The first information that we must have in mind is that tourism is related to economic development. So, we will talk about unemployed people again, just like in the YNAP project. And the first category of actions that will be funded are actions to support youth and unemployed people in the tourism sector. We will also have some networking initiatives for creating new jobs in the field of tourism. And it's worth mentioning that when we say tourism, we are mentioning about agri-tourism and cultural tourism. These are the 2 sectors that are important for the cross-border area. Okay. This is not my opinion, this is the opinion of the programming document. The third category of actions are related to information and communication technologies. So we must have in mind that digital actions and deliverables will also be promoted, just like the one that the Ephorate of Antiquities implemented. And the approach and the goal of it is to promote some destinations or tourism products that are not so well known. Not something very famous, for example. Something that has potential but is not so famous so far. So we can use some ICT technologies in order to promote it further. Just have it in mind. The 4th category of actions is related to some common activities, just like food festivals. Okay?
Okay, I mentioned this one because we have already implemented this kind of activity in Vaina. The Sun Trifon Festival, for example, is a very, very good opportunity. So it can also be further developed as an idea. You can have it in mind. It is also included in the new call. So another factor that must be taken into account is the accessibility improvement. Okay, when we say accessibility improvement, we're not talking only about infrastructure activities. Okay, for the disabled, for the blind, and so on. We are also mentioning digital actions that can improve the accessibility of the audience that we want to attract. Okay, for example, the audience might not be disabled people, might be elderly, or people that have some other disadvantage. So, the accessibility improvement in historical monuments, this is important also for the effort of Antiquities, okay, so we must take it into account, and sites of cultural heritage in the cross-border area, including remote sites. I don't know if there is any idea, you can think about it later of course, about a site that is not so easy accessible, but has some potential and might attract some visits. Okay, so it can be a deliverable of a new project to fund the accessibility, to provide it to a wider audience. And also the promotion of cross-border cultural initiatives. For example, there might be an idea of something new that we haven't thought about it so far. This might be an initiative. Μια πρωτοβουλία δηλαδή, να το πω και στα ελληνικά, αν κάποιος έχει μια ιδέα σχετικά με μια πρωτοβουλία καινούργια, η οποία μπορεί να συσχετιστεί με τον τουρισμό, μπορεί να χρηματοδοτηθεί. It might be funded. A new idea related to culture, agri-products, and tourism. Okay, so it might be joint actions and cultural events, digitalization of cultural content, and cultural roots. The digitalization of cultural content is specifically what you did in the museum. This is an example of a new product. So this is the content of the axis for tourism that will be funded in the new programming period. So this is an opportunity for you to have it in mind. We can also discuss it further if you want to. I don't know if there are some ideas so far or something that might have a potential for improvement in order to discuss it. Lydia, do you want to say something about it? No, not yet, but we have something in mind. You want to discuss it now or no? Just to find mayor. Okay. So for me it's enough to provide you this kind of information. We will have the opportunity to discuss it further. Okay? And the museum, of course, because it is the first time that the museum, the Ephorate of Antiquities of Pella, participated in a cross-border cooperation program. So it is important, now you have the experience, the capacity, you have proven the capacity, so it can continue. It can continue. And of course the Municipality of Pella, I'm not talking about the municipality because it has already implemented 2 projects successfully, so a third one, I think it's possible to happen. So, we are at the end of the final event. Thank you all for participating. It was a pleasure to host you here. Let's hope for the best for the new upcoming call. Thank you.